αναμέτρηση της ερχόμενης Κυριακής. Μια εκλογική αναμέτρηση, η οποία σαφώς έχει και διαφορετικά χαρακτηριστικά από τις προηγούμενες εκλογές. Και αυτό το βιώνετε καθημερινά, κύριε Τασούλα. Όντως, αλλά και αυτή η εκλογική αναμέτρηση έχει πολιτικό χαρακτήρα, έχει βαθύ πολιτικό χαρακτήρα. Και έτσι την αντιμετωπίζουμε. Και βέβαια πρέπει να πούμε ότι την αντιμετωπίζουμε ενιαία. Δηλαδή και στις εκλογές στην Ευρωβουλή, αλλά και στην τοπική διοίκηση, είτε περιφέρεια είτε δήμους. Με ενιαίο στόχο, με ενιαία γραμμή πάμε, γιατί όλα αυτά, οι ευρωεκλογές και οι τοπικές εκλογές είναι συνδεδεμένες άρρηκτα μαζί τους. Πλέον η τοπική αυτοδιοίκηση, όπως τη γνωρίζαμε τα πολύ παλιότερα χρόνια, έχει χάσει αυτό το χαρακτήρα. Η τοπική διοίκηση πλέον για μας είναι κομμάτι του ίδιου του αστικού κράτους. Οι πολιτικές που εκπορεύονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση εφαρμόζονται από τις ελληνικές κυβερνήσεις και ακόμα παραπέρα εξειδικεύονται από τους Δήμους και τις περιφέρειες. Με αυτή τη λογική λοιπόν είναι βαθιά πολιτικές εκλογές και έτσι δίνουμε αυτή την πολιτική μάχη. Εσείς στις επαφές που είχατε όλο αυτό το χρονικό διάστημα, να πούμε ότι ως Λαϊκή Συσπήρωση, ως Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, ως ΠΑΜΕ, όλη αυτή την τριετία, τα 3-3,5 χρόνια, ήσασταν μπροστά σε αγώνες, μπροστά σε κάθε τι που είχε να κάνει με την προάσπιση των δικαιωμάτων των εργαζομένων, των ανέργων, των συνταξιούχων. Αλλά ως Τάκης Τασούλας, αν σας ζητούσα να μου βρείτε ενδεχομένως διαφορετικά χαρακτηριστικά των εκλογών του 2010 και των εκλογών του 2014, ποια θα ήταν αυτά? Το βασικό χαρακτηριστικό της διαφοράς είναι ότι οι εκλογές που έχουμε μπροστά μας γίνονται σε μια περίοδο βαθιάς και παρατατεμένης οικονομικής κρίσης, καπιταλιστικής κρίσης. Το 2010 ήταν η αρχή της καπιταλιστικής κρίσης, τώρα έχουμε το βάθμα, έχουμε όλα αυτά τα μέτρα και τις πολιτικές που έχουν εφαρμοστεί όλο αυτό το διάστημα, αυτά τα 3,5 χρόνια, πολιτικές που έχουν τσακίσει στην κυριολεξία, που έχουν ματώσει τη λαϊκή οικογένεια, πολιτικές που στέλνουν στην ανεργία χιλιάδες συνανθρώπους μας. Έχουμε στην περιοχή μας πάνω από 12.000 επίσημα εγγεγραμμένους ανέργους. Είναι μια πολιτική που εξαθλιώνει τον κόσμο, μια πολιτική που φορτώνει τον κόσμο με χαράτσα, με επιπλέον φόρους, κόσμος που δουλεύει αλλά είναι απλήρωτος, που δεν έχει ούτε τα εισιτήρια να πάει στη δουλειά του, κόσμος ο οποίος πρέπει να βάλει βαθιά το χέρι στην τσέπη για να πληρώσει όλα αυτά, να πληρώσει τις καθημερινές ανάγκες, το νερό, το ρεύμα, τα δίδακτρα, στα φροντιστήρια. Μια σειρά τέτοιος κόσμος ο οποίος πλέον δεν μπορεί να αντιπεξέλθει. Και βλέπουμε και κόσμο ο οποίος κατευθύνεται σε κοινωνικά πατοπολία, σε κοινωνικές τέτοιες δομές, ούτως ώστε να μπορέσει να βάλει ένα πιάτο φαΐ στο τραπέζι του. Εμείς γι' αυτό λέμε και σε αυτόν τον κόσμο απευθυνόμαστε κατά βάση. Απευθυνόμαστε στους ανέργους και τους κοιτάμε στα μάτια και τους λέμε πρέπει να βγάλουν συμπεράσματα ποιος τους έστειλε στην ανεργία. Απευθυνόμαστε στους εργαζόμενους που έχουν δει τις εργασιακές τους σχέσεις να τσακίζονται, στους συνταξιούχους οι οποίοι προσπαθούν με αυτή την πενιχρή σύνταξη να ζήσουν μια και δύο οικογένειες, στους αυταπασχολούμενους, στους μικρούς ΕΒΕ, οι οποίοι βλέπουν τα μαγαζιά τους κάθε μέρα να κλείνουν και τους λέμε ότι τα μαγαζιά σας τα κλείνουν τα μονοπόλια και έχουμε και παραδείγματα εδώ. Στους φτωχούς αγρότες που τους τσακίζει η ευρωπαϊκή πολιτική, η πολιτική της ΚΑΠ και της παλιάς της ΚΑΠ. Της κοινής αγροτικής πολιτικής δηλαδή και της σημερινής πολιτική που ιδιωτικοποιεί τα πάντα. Βλέπουμε τώρα οι φτωχοί αγρότες ξεκληρίζονται στην ουσία γιατί το τελευταίο ανάχωμα που είχαν, αν μπορούμε να το πούμε ανάχωμα, η Δοδόνη, και αυτή έχει περάσει στους ιδιώτες, είναι απλήρωτη για μεγάλο χρονικό διάστημα, οι τιμές των προϊόντων έχουν πέσει, το κόστος καλλιέργειας έχει ανέβει δυσβάσταχτα, με συνέπεια πολύ μεγάλες μερίδες να είναι. Καταρχάς πρέπει να πούμε ότι είναι πολύ μεγάλος ο πληθυσμός ο οποίος είναι ανασφάλιστος. Και είναι ένα τραγικό γεγονός σήμερα το 2014 άνθρωποι να μην έχουν πρόσβαση στην υγεία. Είναι πολύ σοβαρό αυτό και εμείς απευθυνόμαστε και σε αυτόν τον κόσμο και μας έχει δει να δίνουμε αγώνες και στο ΙΚΑ και στον ΟΑΕ και στα νοσοκομεία να μπορέσουν συνάνθρωποι μας να έχουν το αυτονόητο.
υγειονομική περίθαλψη. Εμείς ήμασταν μπροστά όλο αυτό το διάστημα, όπως είπατε, μας σύραν και στα δικαστήρια ακόμη για τους αγώνες, ποινικοποιούν δηλαδή και τον αγώνα της εργατικής τάξης των λαϊκών οικογενειών απέναντι σε αυτά τα μέτρα. Θέλοντας δηλαδή να φοβήσουν τον κόσμο να μην σηκώσει κεφάλι. Εμείς λέμε σε όλους αυτούς ότι πρέπει να ξεφοβηθούν, να καταλάβουν, να εμπιστευτούν τη δύναμή τους. Γιατί ο λαός μας, κυρία Σταύρο, έχει τεράστια δύναμη. Αρκεί να εμπιστευτεί τη δύναμή του και να την αξιοποιήσει. Και μπροστά στις εκλογές και στις ευρωεκλογές και στις τοπικές, να γυρίσει την πλάτη στα κόμματα του Ευρωμονόδρομου, να ενισχύσει τα ψηφοδέλτια της λαϊκής συσπήρωσης, τα ψηφοδέλτια που στηρίζει το ΚΚΕ σε δήμους και περιφέρειες, ούτως ώστε από καλύτερες θέσεις, με πιο ισχυρό το ΚΚΕ, με πιο ισχυρό το λαό, να αντιπαλέψουμε, γιατί τα μέτρα δεν τέλειωσαν. Έχουμε καινούργια μέτρα το επόμενο διάστημα μετά τις εκλογές. Άρα πρέπει να είναι ισχυρός ο λαός να μπορέσει να αντιπαλέψει αυτά τα μέτρα, να βάλει φραγμό, να βάλει εμπόδια, μπορεί ο λαός μας να έχει και κατακτήσεις, αλλά το βασικότερο είναι ότι πρέπει να ανοίγουμε το δρόμο για μια άλλη κοινωνία, για μια κοινωνία που κουμάντο στον πλούτο που παράγει θα την έχει ο εργαζόμενος, αυτός δηλαδή που παράγει τον πλούτο, χωρίς τους κυφήνες πάνω από το κεφάλι του που πραγματικά του πίνουν τον υδρότα. Κύριε Τασούλα, εφόσον αναφερθήκατε σε μια σειρά γεγονότων τα οποία εξελίχθηκαν όλα αυτά τα τελευταία 3,5 χρόνια, τα οποία σαφώς έχουν απογοητεύσει τον κόσμο, έχουν εξοργήσει και τους δημότες των Ιωαννίνων. Πόσο εύκολο όμως είναι για έναν Γιαννιώτη, για να αναφερθούμε σε ό,τι αφορά τον Δήμο Ιωαννιτών, ή για έναν πολίτη, τον οποιονδήποτε πολίτη, να βάλει αυτά τα χαρακτηριστικά στις εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης. Γιατί κάποιος θα σκεφτεί ότι εγώ, αν είμαι αντίθετος με την πολιτική και δεν μου αρέσει αυτή η πολιτική, θα πάω να ψηφίσω για παράδειγμα στις εθνικές εκλογές. Δεν θα ψηφίσω τα δύο πάλι ποτέ μεγάλα κόμματα. Μπορεί να το κάνω ενδεχομένως στις ευρωεκλογές, οι οποίες συμπέφτουν με τη δεύτερη Κυριακή των εκλογών της τοπικής αυτοδιοίκησης. Αλλά ενδεχομένως δεν θα βάλει αυτά τα χαρακτηριστικά σε τοπικό επίπεδο, που καλείται να επιλέξει για το αύριο της πόλης του ενδεχομένως, και πολλές φορές είναι και εντελώς διαφορετικά τα χαρακτηριστικά με τα οποία πάμε στις κάλπες των αυτοδιοικητικών εκλογών. Δεν είναι καθόλου διαφορετικά για μας. Και να σας πω γιατί. Είπα και νωρίτερα ότι συνδέεται άμεσα η πολιτική που εφαρμόζεται στους Δήμους από συγκεκριμένες δημοτικές αρχές. Μέχρι τώρα είχαμε τη δημοτική αρχή του Πασόκ και της Δημάρ με τον κύριο Φίλιο, τώρα έχουμε τον κύριο Μπέγκα σε αυτό το ψηφοδέλτιο. Απ' την άλλη υπήρχε ο κύριος Γκόντας, ο εκλεκτός της Νέας Δημοκρατίας, οι οποίοι εφάρμοσαν κατά γράμμα τις πολιτικές που εκπορεύονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Για να σας πω και κάποια παραδείγματα. Δεν θα μπορούσε ο Δήμος να μειώσει τα δημοτικά τέλη στους δημότες στη στιγμή που έχουν τσακιστεί τα εισοδήματα. 40 και 50% έχει πάει κάτι. Θα μπορούσε. Όμως δεν το κάνουν. Γιατί εφαρμόζουν αυτή την πολιτική. Δεν θα έπρεπε σήμερα, και το έχουμε βάλει και στα δημοτικά συμβούλια πολλές φορές, οι άνεργοι. Εμείς λέμε ότι δεν πρέπει να πληρώνουν δημοτικά τέλη, γιατί δεν υπάρχει εισόδημα. Ο Δήμος όμως έχει φροντίσει να στέλνει να βεβαιώνει αυτά τα χρέη και να τα στέλνει και στην εφορία. Θα μπορούσε να το κάνει μια άλλη δημοτική αρχή, που πραγματικά θα έπρεπε, για να κάνει μια άλλη πολιτική, μάλλον θα πρέπει να πάει κόντρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κόντρα στις κυβερνήσεις που έχουμε στη χώρα μας. Οι δημοτικές αρχές που είχαμε μέχρι τα τώρα συμβιβάστηκαν, έσκυψαν το κεφάλι, και όχι μόνο αυτό, είναι υπέρ της επιχειρηματικότητας και της ανταγωνιστικότητας, δηλαδή υπέρ των μονοπωλιακών ομίλων. Και το έχουμε δει αυτό. Όταν είναι για να βοηθήσουν τους μεγάλους επιχειρηματίες, παίρνουν αποφάσεις σε μια στιγμή. Όταν είναι για να βοηθήσουν τη λαϊκή οικογένεια, εκεί δεν μπορούν. Είχε λεφτά η Δημοτική Αρχή, για παράδειγμα, που ψήφισαν και οι δυο, και η παράταξη του Φίλιου και η παράταξη του Γκόντα, να αγοράσει μετοχές στην ανακεφαλαιοποίηση της Εθνικής Τράπεζας για να στηρίξει την τράπεζα. Λεφτά όμως δεν είχε ο Δήμος για να μειώσει τα δημοτικά τέλη στους ανέργους. Καταλαβαίνετε. Έχουμε πλήστα παραδείγματα τέτοια που παίρνουν αποφάσεις. Να σας πω άλλο παράδειγμα. Τα δημοτικά τέλη είναι πανάκριβα. Και για τη λαϊκή οικογένεια και για τα μικρομάγαζα που είναι στην πόλη μας. 1,95 για τη λαϊκή οικογένεια στο Δήμο,
5 ευρώ το τετραγωνικό για τα μικρομάγαζα. Στις 2 μεγάλες βιομηχανίες νερού συμφώνησαν και οι δυο, Γκόντας και Φίλιος, οι παρατάξεις τους και το έχουν 1,70. Εμείς λέμε, δεν έχετε λεφτά. Διεκδικήστε από το κράτος, γιατί πληρώνουμε ένα σκασμό φόρους, να το πω έτσι, και θα πρέπει να επιστρέψουν αυτά μέσα τους Δήμους, αλλά φορολογήστε και το μεγάλο κεφάλαιο. Απαλλάξτε από φόρους τους μικρούς, τους αυταπασχολούμενους, τους εργαζόμενους, τους ανέργους και να τα πάρετε από εκεί. Δεν έχουν όμως τέτοιο σκοπό. Δίνουν πραγματικά γη και είδωρ στους μεγάλους επιχειρηματίες. Δείτε τώρα τι γίνεται με την περιοχή γύρω από τη λίμνη, που είναι πραγματικά φιλέτο. Περιμένουν 3 μεγαλοξενοδόχοι να χτίσουν δίπλα από τη λίμνη ξενοδοχεία. Λένε κάποιοι, μα δεν θέλετε την ανάπτυξη. Εμείς λέμε θέλουμε ανάπτυξη, αλλά ανάπτυξη σε όφελος ποιου? Θέλουμε ο κόσμος να δουλεύει, θέλουμε να έχει μεροκάματο, δεν θέλουμε να είναι άνεργοι, αλλά με τι μεροκάματο? Ξεκίνησαν τα έργα στην Ιωνία εδώ, ξέρετε κυρία Σταύρου με πόσο μεροκάματο δουλεύουν οι οικοδόμοι? Από 18 μέχρι 30 ευρώ. Έργα τα οποία τα χρυσοπληρώνει ο λαός μας και έρχονται μετά και τα εκμεταλλεύονται οι ιδιώτες βάζοντας χαράτσα, διόδια και τα συναφεία στους δρόμους. Εμείς λέμε ότι πρέπει να γίνουν έργα. Σήμερα είναι ανάγκη να γίνουν έργα και πρέπει να γίνουν έργα. Όπως έχουμε βάλει και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είναι ανάγκη να γίνουν αντιπλημμυρικά έργα. Υπάρχουν περιοχές στην πόλη μας οι οποίες πλημμυρίζουν με την πρώτη βροχή. Δεν είναι επιλέξιμα όμως από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχουν έργα που πρέπει να γίνεται που θα δώσουν και διέξοδο και θα δώσουν και θέσεις εργασίας. Στην αντισυσμική θωράκιση. Το έχουμε βάλει και αυτό το ζήτημα στο Δημοτικό Συμβούλιο και η απάντηση που πήραμε, ξέρετε ποια ήταν? Ότι έχει γίνει το τεστ το 1967 όταν έγινε ο μεγάλος σεισμός και τα κτίρια τα παλιά άντεξαν. Άρα δεν χρειάζεται κανένας έλεγχος. Και έχουμε κτίρια τα οποία είναι από τον προπροηγούμενο αιώνα, που είναι σχολεία, είναι δημοτικά κτίρια, είναι δημόσια κτίρια που είναι ανάγκη, που έχουμε και πολύ πληθυσμό μέσα σε αυτά τα κτίρια. Παρ' όλα αυτά, τέτοια έργα δεν είναι επιλέξιμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γίνονται κάποια έργα αυτή την περίοδο και μας λένε ότι είναι έργα υποδομών. Και έτσι είναι. Γίνονται κάποια έργα στο νερό, στα απορρίμματα, όμως είναι έργα που γίνονται για να δοθούν την επόμενη μέρα βορρά στο ιδιωτικό κεφάλαιο. Θα έχετε ακούσει και το γνωρίζουν όλοι ότι έχει ξεκινήσει, έχει ανοίξει συζήτηση για την ιδιωτικοποίηση του νερού. Εμείς πολύ έγκαιρα το είχαμε βάλει και στο Δημοτικό Συμβούλιο και λέγαμε όπου ιδιωτικοποιήθηκε το νερό πλέον δεν πίνεται. Προχθές βγήκε ο κύριος Φίλιος και είπε αυτά που είχαμε πει εμείς πριν 1 χρόνο. Το μεγάλο κεφάλαιο τώρα σε περίοδο οικονομικής καπιταλιστικής κρίσης με τα συσσωρευμένα κεφάλαια που έχει δεν μπορεί να επενδύσει. Και πού θα επενδύσει? Στα απορρίμματα και στο νερό. Και είναι τομείς χρυσοφόροι και είναι και σίγουρα τα λεφτά. Γιατί θα πληρώνεται σύμφωνα με η εγγύηση δηλαδή που θα έχει ο εργολάβος που θα ασχοληθεί με αυτά, θα είναι τα ανταποδοτικά τέλη που θα πληρώνουν οι γενιώτες. Γίνονται κάποια έργα, αν μου επιτρέπετε, σε σχέση με βοθρολήματα, με όλα αυτά. Αυτά όμως θα περάσουν όλα στους ιδιώτες. Δείτε το εργοστάσιο που γίνεται. Γίνεται με τη μέθοδο του ΣΔΙΤ. Σύμπραξη δηλαδή ιδιωτικού και δημόσιου τομέα. Όπου εφαρμόστηκε το ΣΔΙΤ και πρωτοεφαρμόστηκε στην Αγγλία πριν μερικά χρόνια, τα έργα πήγαν 60% απάνω το κόστος των έργων. Και η χρήση των έργων, αυτό που πληρώνει δηλαδή ο καθένας μας, έχει τριπλασιαστεί και τετριπλασιαστεί. Γιατί πλέον τα απορρίμματα θα τα πληρώνουμε με τον τόνο και θα μας έρχεται ο λογαριασμός. Και φυσικά ο εργολάβος θα τσεπώνει, θα γεμίζει τις τσέπες του με εκατομμύρια ευρώ. Πώς μπορούσαν όμως, κύριε Τασούλα, επειδή αναφερθήκατε σε μια σειρά από έργα, τα οποία γίνονται είτε με τη σύμπραξη δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, είτε από ευρωπαϊκά προγράμματα, πώς μπορεί να κάνει όμως ένας Δήμος αυτού του είδους τα έργα, έτσι, με δικά του χρήματα, όταν ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι όλο αυτό το προηγούμενο χρονικό διάστημα οι περικοπές στην τοπική αυτοδιοίκηση ήταν πάρα πολύ μεγάλες? Όμως, κυρία Σταύρου,
το δέχτηκαν, τις δέχτηκαν αυτές τις περικοπές και έχουν τεράστιες ευθύνες οι δημοτικές αρχές κατά βάση του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας. Τι θα μπορούσαν να κάνουν? Για φανταστείτε 300 δήμαρχοι περίπου, 350 πώς είναι σε όλη τη χώρα, αν αντιδρούσαν, αν ήταν δίπλα στον κόσμο και κατέβαζαν αυτόν τον κόσμο. Η αλήθεια έχετε δίκιο σε αυτό, γιατί όταν αποφασίστηκαν κινητοποίησεις από πλευράς της ΚΕΔΕ, δεν ήταν όλοι οι δήμαρχοι οι οποίοι αποφάσισαν να συντονιστούν σε έναν τέτοιον αγώνα, δεν ήταν ενωμένοι. Όχι μόνο αυτό. Και ακούγαμε και τότε κορώνες μεγάλες θα παραιτηθούν, θα κάνουν θαράνο. Είδατε κανέναν να παραιτηθεί? Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Αυτά ήταν για να ρίξουν στάχτη στα μάτια του κόσμου. Τη στιγμή που συμφωνείς, και δεν μπορείς τώρα να κοροϊδεύεις, γιατί τώρα κοροϊδεύουν στην κυριολεξία. Τη στιγμή που συμφωνείς με την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης των ελληνικών κυβερνήσεων, δεν θα πας κόντρα στο Δήμο. Είναι καθαρό αυτό. Γι' αυτό βάζουν και χαρατσώνουν τον κόσμο, γι' αυτό μιλάνε για αυτοτέλεια των Δήμων. Ξέρετε τι σημαίνει αυτοτέλεια? Ότι ο Δήμος θα πρέπει να βρει δικιά του χρηματοδότηση. Το κράτος να μην έχει καμία ευθύνη και να τα πληρώνουν όλα αυτά οι δημότες. Δηλαδή μια δεύτερη, μια τρίτη ουσιαστικά μορφή φορολογίας. Γιατί έχουμε την άμεση φορολογία, την έμεση φορολογία που μας τσακίζουν στην κυριολεξία, τώρα θα πρέπει να ξαναπληρώνουμε ανταποδοτικά στους Δήμους. Γιατί οι υπηρεσίες που παρέχει σήμερα ο Δήμος στους Γιαννιώτες είναι κατά βάση ανταποδοτικές. Είναι πάνω από το 60% των εσόδων του Δήμου, γιατί σαν επιχείρηση το βλέπουν, είναι από αυτά που πληρώνουν οι δημότες. Εμείς λέμε ότι δεν πρέπει να πληρώσουμε. Ένας Δήμος πρέπει να είναι δίπλα στο δημότη, δεν πρέπει να πληρώνουμε δεύτερη και τρίτη φορά. Θα πρέπει ο Δήμος, δηλαδή, οι Δήμοι να διεκδικήσουν πόρους από την κυβέρνηση σε σημείο που γενναίους πόρους που να μπορούν να αντιπεξέλθουν. Δεν είναι δυνατόν, κυρία Σταύρο, να πληρώνουν σήμερα οι λαϊκές οικογένειες τροφεία στους παιδικούς σταθμούς. Να υπάρχουν παιδιά, γιατί περίπου 1.300 παιδιά της ηλικίας που χρειάζονται παιδικούς και βρεφικούς σταθμούς απορροφούνται από το Δήμο. Τα άλλα παιδιά τι θα κάνουν μέχρι τα 5.500-6.000 που είναι? Των ανέργων τα παιδιά, για παράδειγμα, δεν πάνε να κάνουν καν αιτήσεις οι γονείς, γιατί ξέρουν πολύ καλά ότι στο παιδικό σταθμό του Δήμου θα πάρουν μόνο όταν δουλεύουν οι δύο γονείς. Όσοι δουλεύουν ο ένας γονέας ή είναι άνεργοι, δεν μπαίνουν ποτέ στη λίστα, δεν πάνε καθόλου να κάνουν την αίτηση, γιατί ξέρουν εκ των προτέρων ότι δεν θα πάνε τα παιδιά. Αυτά τα παιδιά δεν έχουν ανάγκη να πάνε στο σχολείο. Γι' αυτά όλα ένας Δήμος, γι' αυτό λέμε ότι χρειάζεται ένας Δήμος, πραγματικά μια δημοτική αρχή που θα έρθει σε ρήξη με τις πολιτικές αυτές. Εμείς δεν λέμε ότι θα έρθουν τα πάνω κάτω από ένα Δήμο. Αλλά για φανταστείτε τώρα ένα μεγάλο ποσοστό στο Δήμο Ιαννητών, που δεν θα είναι μόνο στο Δήμο Ιαννητών, θα είναι και στους υπόλοιπους Δήμους, θα είναι και στην περιφέρεια, θα είναι και στις ευρωπαϊκές εκλογές. Από πόσο καλύτερες θέσεις μπορούμε να αντιπαλέψουμε αυτή την πολιτική? Και επειδή μας λένε πολλοί, τι θα κάνετε αν εσείς είστε αύριο... Αυτό ερχόμουν να σας ρωτήσω. Αν υποθέσουμε λοιπόν ότι η επόμενη μέρα των εκλογών σας βρίσκει ως Δημοτική Αρχή, τι θα ήταν το πρώτο ή από τα πρώτα πράγματα το οποίο θα κάνατε στο Δήμο? Το πρώτο πράγμα θα κάναμε ήταν να διεκδικήσουμε πόρους. Τους δικαιούνται οι Δήμοι, τους δικαιούνται οι Δημότες. Από εκεί και πέρα θα προχωρούσαμε σε μειώσεις, δεν θα προχωρούσαμε σε απολύσεις. Είχαμε μια σειρά απολύσεις στο προηγούμενο διάστημα. Θα παλεύαμε για μόνιμη και σταθερή δουλειά. Αυτά θα τα κάναμε με τον κόσμο. Θα προχωρούσαμε σε μείωση των δημοτικών τελών στο 40%. Θα καταργούσαμε στους ανέργους. Θα βάζαμε φρένο στο ξεπούλημα του νερού, των απορριμμάτων. Θα καταργούσαμε τα τροφεία. Και βέβαια το βασικότερο που θα κάναμε ήταν ότι θα κάναμε αντιπολίτευση στην κυβέρνηση και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και θα ήταν ισχυρή αυτή η αντιπολίτευση, θα διεκδικούσαμε, γιατί θα ήταν μπροστάρι στη Δημοτική Αρχή, αλλά και ο κόσμος στο πλάι του. Γιατί εμείς αυτό λέμε, ότι καμιά Δημοτική Αρχή από μόνη της, κανένας δεν μπορεί να μας λύσει τα προβλήματα. Και του λέμε καθαρά αυτό, ότι αν δεν μπει ο κόσμος, αν δεν καταλάβει τη δύναμή του, αν δεν μπει μπροστά στον αγώνα, δεν πρέπει να περιμένει τίποτα. Και δεν πρέπει να περιμένει και από αυτούς που του τάζουν σήμερα, όπως ο ΣΥΡΙΖΑ για παράδειγμα, που λέει ψηφίστε στις 25 να φύγουν στις 26. Εγώ λέω ψήφισε ο κόσμος και έφυγαν στις 26. Θα φύγει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Θα φύγει το μόνιμο μνημόνιο που επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση στους λαούς της Ευρώπης? Αυτά θα είναι εδώ. Θα σταματήσει η εκμετάλλευση από άνθρωπο σε άνθρωπο? Θα είναι εδώ. Θα σταματήσουν να λειτουργούν οι επιχειρηματικοί όμιλοι? Θα είναι εδώ.
Άρα λοιπόν, εμείς λέμε ότι πρέπει ο κόσμος να εμπιστευτεί τη δύναμή του, να πάρει την υπόθεση στα χέρια του, δίπλα με το ΚΚΕ, με ισχυρό ΚΚΕ, θα αντιπαλέψουμε αυτή την πολιτική. Ούτως ώστε να ανοίξει ο δρόμος αυτός ο πλούτος που είναι τεράστιος που παράγεται στη χώρα μας. Γιατί, κυρία Σταύρο, μας λένε ότι η χώρα μας είναι ψωροκόστινα, δεν παράγει τίποτα, δεν κάνει τίποτα. Εμείς λέμε ότι είναι πραγματικότητα αυτό. Η χώρα μας είναι από τις πιο πλούσιες χώρες στον κόσμο. Είναι στην 25η-26η θέση σε παραγωγή πλούτου. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι θα μπορούσαν αυτά τα 10-11 εκατομμύρια που ζουν στη χώρα μας πραγματικά να τρώνε με χρυσά κουτάλια. Όμως με χρυσά κουτάλια τρώνε λίγοι κυφήνες και όλοι εμείς οι υπόλοιποι πληρώνουμε είτε την κρίση τους είτε την ανάπτυξή τους. Ο κόσμος δεν πρέπει να εμπιστεύεται και αυτό σήμερα οι οποίοι του τάζουν να καθίσει στον καναπέ και θα του λύσουν τα προβλήματα. Και αναφέρομαι συγκεκριμένα στο ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο είναι το παλιό Πασόκ, το παλιό βαθύ Πασόκ, το οποίο εμφανίζεται σήμερα με καινούριο περιτύλιγμα με το ΣΥΡΙΖΑ. Είχαμε και έχουμε παραδείγματα όπου οι δυνάμεις αυτές και στην τοπική διοίκηση όπου υπήρξαν, έδωσαν δείγματα γραφής, εφάρμοσαν αυτή την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θέλετε στα συνδικάτα, όπου μαζί με τις δυνάμεις της ΠΑΣΚΕ και της ΔΑΚΕ υπέγραψαν μειώσεις μισθών και μεροκαμάτων. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να εμπιστεύεται κανείς αυτούς οι οποίοι είναι εντός των τυχών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με την Ευρωπαϊκή Ένωση πάνω από το κεφάλι μας, ό,τι και να κάνεις, αν δεν έρθει σε ρήξη, δεν πρόκειται ο λαός μας πραγματικά να δει άσπρη μέρα το επόμενο διάστημα. Κύριε Δασκουλά, έχω ένα εξής ερώτημα. Πόσο εύκολο είναι για έναν Δήμο, αν υποθετικά λοιπόν, γιατί μιλάμε λίγες μέρες πριν τις κάλπες, πάντα με υποθέσεις μπορούμε να μιλάμε. Αν υποθέσουμε λοιπόν ότι αύριο το πρωί ο Δήμος Ιωαννιτών έχει εσάς στον δημαρχιακό θόκο. Έτσι, ένας Δήμος πόσο διεκδικητικός μπορεί να είναι απέναντι σε μια κυβερνητική πολιτική συγκεκριμένη? Μια δημοτική αρχή από μόνη της δεν μπορεί πραγματικά να κάνει τίποτα. Μια δημοτική όμως αρχή με το λαό στο πλάι μπορεί να κάνει πολλά. Μπορεί να διεκδικήσει. Και αυτό που πρέπει και είναι απαραίτητο να διεκδικηθεί είναι οι πόροι για την τοπική διοίκηση. Είναι απαραίτητος όρος αυτός για τη λειτουργία του Δήμου. Και βέβαια μπορεί να προχωρήσει σε μια σειρά μέτρα, ούτως ώστε να ελαφρύνει, να δώσει μια ανακούφιση στη λαϊκή οικογένεια. Και μπορεί ο Δήμος σήμερα να προχωρήσει σε μια τέτοια κατεύθυνση. Χρειάζεται όμως δημοτική αρχή που θα έρθει σε σύγκρουση και με την κυβέρνηση και με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά θα πρέπει να δείτε το εξής, ότι δεν μπορεί σε ένα Δήμο να έχουμε τεράστια ποσοστά στο ΚΚΕ και να μην έχουμε αντίστοιχα στην περιφέρεια, έτσι στην Ευρωβουλή. Επειδή αυτά μαζί πάνε και ενιαία είναι η πολιτική που ακολουθείται σε αυτά, θα έχουμε αυξημένα ποσοστά και στους Δήμους και στις περιφέρειες και στην Ευρωβουλή. Και καταλαβαίνετε ότι πώς από καλύτερες θέσεις μπορούμε να αντιπαλέψουμε και να διεκδικήσουμε αυτά που μας ανήκουν. Τα αυτονόητα δηλαδή μπορούμε να διεκδικήσουμε και να βάλουμε ένα φραγμό στη διάλυση των εργασιακών σχέσεων. Γιατί οι Δήμοι πρωτοστάτησαν στη διάλυση των εργασιακών σχέσεων. Παλιότερα, πριν ακόμα από την καπιταλιστική κρίση, με τα τοπικά σύμφωνα απασχόλησης, που τα μεροκάματα στους Δήμους ήταν πολύ λιγότερα από την Εθνική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας. Τώρα έχουμε τα πεντάμενα, μια καινούργια μορφή. Και βγήκε ο κύριος Βενιζέλος προχθές και είπε ότι είναι πολύ καλό αυτό το πρόγραμμα και πρέπει να το επεκτείνουμε, να το κάνουμε για 120.000 ωφελούμενους. Εμείς λέμε ότι πρέπει να υπάρχει μόνιμη και σταθερή δουλειά για όλο τον κόσμο. Και με μεροκάματα που μπορούν να ικανοποιήσουν τις ανάγκες του. Αυτές οι δημοτικές αρχές δεν πρόκειται να το κάνουν. Εμείς λέμε ότι μια δημοτική αρχή που θα στηρίζεται από το ΚΚΕ μαζί με το λαό θα μπορέσει να διεκδικήσει από πολύ καλύτερες θέσεις, γιατί είναι άλλο πράγμα να πάει ένας δήμαρχος και να διεκδικεί και άλλο πράγμα να πάει η δημοτική αρχή και ο λαός μαζί με την περιφέρεια και τους εκλεγμένους στην Ευρωβουλή να παλέψει και να διεκδικήσει
ζητήματα και λύσεις σε προβλήματα που είναι καυτά. Όλο αυτό το χρονικό διάστημα είχατε την ευκαιρία εν ώψη των εκλογών να περιοδεύσετε σε γειτονιές, σε διάφορα σημεία της πόλης μας, να έχετε επαφή με τον κόσμο. Ποια είναι τα κυριότερα ζητήματα που σας αναδεικνύουν σε ό,τι αφορά, αν εξαιρέσουμε αυτό το κομμάτι που έχει να κάνει με την καθημερινότητά τους, με τους χαμηλούς μισθούς, με τα χαράτσια, άλλα ζητήματα σας θέτουν σε ό,τι αφορά την καθημερινότητα της πόλης? Κοιτάξτε, πρέπει να πούμε ότι για μας πάντα προεκλογική είναι η περίοδος. Γιατί ποτέ δεν έχουμε σταματήσει να έχουμε την επαφή με τον κόσμο μέσα από τα συνδικάτα, γιατί εκεί δίνουμε το κύριο βάρος. Από τα κάτω θα γίνει ό,τι θα γίνει. Δεν θα έρθει κανένας ουρανοκατέβατος να μας λύσει κανένα πρόβλημα. Και όλο το διάστημα είμαστε με τον κόσμο, είμαστε μπροστάριδες όπως είπατε. Κοιτάξτε, ό,τι συζήτηση και να ανοίξεις με τον οποιονδήποτε σήμερα στην πόλη, αυτό καταλήγει εκεί. Ακριβώς. Ότι δεν έχω να πληρώσω το ρεύμα, δεν έχω να πληρώσω το νερό, δεν έχω να πληρώσω τα ασφάλιστρά μου. Αυτά είναι τα βασικά ζητήματα. Τα παιδιά μου είναι ανέργα ή έχουν φύγει για το εξωτερικό και δεν ξέρουν τι θα γίνουν, γιατί και εκεί δεν είναι το μέλλον σίγουρο. Αυτά είναι τα βασικά προβλήματα. Όπου και να πας τη συζήτηση. Συζητάμε και για τη λίμνη, βάζουμε και άλλα ζητήματα για το περιβάλλον. Όμως ο ίδιος ο κόσμος σου καταλήγει εκεί. Και κακά τα ψέματα, κυρία Σταύρου, αυτό είναι το κύριο τώρα. Φυσικά και πρέπει ο συμπολίτης μας να έχει και φωτισμό καλό στο δρόμο για να πάει στο σπίτι του και δρόμο να έχει και να μην πλημμυρίζει και όλα αυτά. Αλλά το κύριο είναι αυτό. Από όπου και να το πιάσεις, όλος ο κόσμος καταλήγει εκεί. Και τι θα γίνει? Και ο κόσμος περιμένει μια διέξοδο πραγματικά. Γι' αυτό του λέμε ότι πρέπει να αξιοποιήσει την εμπειρία που έχει όλα αυτά τα χρόνια, να βγάλει συμπέρασμα, να μην χαρίσει την ψήφο του στα κόμματα του Ευρωμονόδρομου και στους εκφραστές τους εδώ στην τοπική διοίκηση, γιατί τώρα βγαίνουν και πάρα πολλοί και λένε ότι είναι όλοι ανεξάρτητοι. Δεν είναι κανένας ανεξάρτητος, είναι εξαρτημένοι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι εξαρτημένοι από τα επιχειρηματικά συμφέροντα. Εμείς λέμε δεν πρέπει να χαρίσει καμία ψήφο τέτοια σε αυτούς που την επόμενη μέρα θα τη στρέψουν εναντίον του, να συστρατευτεί με το ΚΚΕ, να ενισχύσει τα ψηφοδέλτια της λαϊκής εισπήρωσης σε Δήμο, Περιφέρεια και το ψηφοδέλτιο του ΚΚΕ στις ευρωεκλογές, να βγει δυνατός. Ποια είναι η εικόνα στις προηγούμενες αυτοδιοικητικές εκλογές, στις τελευταίες αυτοδιοικητικές εκλογές? Ως λαϊκή συσπήρωση είχατε ένα ποσοστό κοντά στο 6%. Ήσασταν αυτός που εκπροσωπήσατε τη λαϊκή συσπήρωση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έχετε θέσει κάποιο συγκεκριμένο στόχο για τις φετινές εκλογές, κύριε Τασούλα? Εμάς ο στόχος είναι ότι πρέπει... Και αν ευελπιστείτε, για να το συμπληρώσω, αν ευελπιστείτε ότι δεν θα είστε ο μόνος που θα εκπροσωπήσετε τη λαϊκή συσπήρωση, θα είναι πολύ περισσότεροι. Εμείς λέμε ότι ο στόχος αυτός είναι. Πολύ περισσότεροι σύμβουλοι στο Δημοτικό Συμβούλιο, πολύ περισσότεροι στο Περιφερειακό, πολύ περισσότεροι στην Ευρωβουλή. Έχουμε όμως κάποια δείγματα, κυρία Σταύρου. Είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα τις εκλογές στα πανεπιστήμια. Όπου εκεί είχαμε, αν θέλετε, και ένα γκάλοπ, το οποίο ήταν πάνω από 60-70 χιλιάδες άτομα, που τα ψηφοδέλτια της ΚΝΕ πήραν τη δεύτερη δύναμη. Μετά από 25 χρόνια. Είναι η δεύτερη δύναμη. Εδώ στην περιοχή μας είχαμε αύξηση 6,5% και σε ποσοστά αύξηση, αλλά και σε ψήφους. Όταν όλες οι άλλες δυνάμεις είχαν μειώσεις. Αυτό είναι σημαντικό για μας. Και βλέπουμε ότι ο κόσμος αρχίζει πλέον και βγάζει τα συμπεράσματα που πρέπει να βγάλει. Δηλαδή, ο κόπος μας, να το πω έτσι, δεν πάει χαμένος. Πιάνει τόπο. Και ακόμα και αυτός που δεν μας ψηφίζει, εμπιστεύεται το ΚΚΕ, ρωτάει, θέλει να μάθει, δυσκολεύεται να κάνει το βήμα. Δυσκολεύεται. Εμείς του λέμε ότι δεν πρέπει να φοβάται. Γιατί και τώρα αυτή την περίοδο έχουμε πάρα πολλούς. Δεν το ξέρουμε όλοι μας. Έχουμε εκβιασμούς του τύπου ότι η πόρτα του εργοστασίου θα είναι κλειστή τη Δευτέρα, αν δεν πάρουμε αυτούς τους ψήφους. Και έχουμε συγκεκριμένες καταγγελίες από αρκετό κόσμο. Τα ξέρουμε αυτά. Εμείς λέμε στον κόσμο να ξεφοβηθεί. Δεν τους έχει ανάγκη πραγματικά. Ο εργάτης δεν έχει ανάγκη το βιομήχανο. Ο εργάτης είναι που παράγει τον πλούτο. Θα κάνει παραγωγή το εργοστάσιο αν πάει ο εργάτης να δουλέψει. Ο βιομήχανος μπορεί να κάνει διακοπές. Το εργοστάσιο δουλεύει και το δουλεύει ο εργάτης. Να ξεφοβηθεί, να πάρει την τύχη του στα χέρια του. Και έχει υποχρέωση να το κάνει αυτό για τον ίδιο του τον εαυτό, για την οικογένειά του, για τα παιδιά του.
Ως Τάκης Στασούλας, είστε ικανοποιημένος από την παρουσία σας, από την στάση που κρατήσατε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο? Θεωρείτε ότι θα μπορούσατε να κάνετε κι άλλα πράγματα που δεν έγιναν? Θεωρείτε ότι κάνατε αυτό το καλύτερο που μπορούσατε, δεδομένου ότι ήσασταν ένας? Κοιτάξτε, πραγματικά ο ένας έχει μια δυσκολία να μπορέσει και να βρίσκεται παντού, το καταλαβαίνει ο καθένας, και να βάζει και τα ζητήματα. Όμως, σε επίπεδο Δημοτικού Συμβουλίου νομίζω ότι έγινε αρκετή καλή δουλειά και δεν ήταν προσωπική δουλειά, έτσι. Μια ομάδα που επεξεργάζεται και βάζει τα ζητήματα. Ίσως είχαμε μια αδυναμία στο ότι να περάσουμε και στον κόσμο έξω αυτά που βάζαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εκεί πραγματικά είχαμε μια αδυναμία, γιατί είπα και νωρίτερα ότι ένας τι μπορεί να προλάβει να κάνει. Γι' αυτό λέμε ότι οι περισσότεροι σύμβουλοι της λαϊκής συσπήρωσης στο Δήμο θα αποκαλύπτουμε, θα τους βάζουμε εμπόδια, θα αποκαλύπτουμε και τις αποφάσεις που παίρνει το Δημοτικό Συμβούλιο, θα τις μεταφέρουμε στο λαό και πιο ενισχυμένα πλέον θα αντιπαλεύουμε και θα διεκδικούμε. Γιατί και το έχουμε δει και σε επίπεδο Δημοτικού Συμβουλίου, ότι όσες φορές ήρθανε σωματεία, ήρθανε ομάδες συμπολιτών μας να διεκδικήσουν, και πρέπει να το καταλάβει αυτό ο κόσμος, είχανε κάτω από την πίεση, κάνουν και εκείνοι ένα βήμα πίσω. Άρα λοιπόν χρειάζεται ενίσχυση της λαϊκής συσπήρωσης, των ψηφοδελτίων της λαϊκής συσπήρωσης, και εμείς λέμε ότι ο κόσμος, ο άνεργος, ο εργαζόμενος, ο αυταπασχολούμενος δεν έχει καμιά σχέση με τους μεγαλοβιομήχανους και με τους τραπεζίτες. Πρέπει να ενισχύσει τα ψηφοδέλτια του ΚΚΕ, έστω και αν δεν συμφωνεί 100% σε όλα μαζί μας. Μπορούμε όμως μαζί, η εργατική τάξη, με τους συμμάχους, τους αυταπασχολούμενους ΕΒΕ, την φτωχή αγροτιά, τις γυναίκες, της νεολαία, πραγματικά να βάλουμε εμπόδια και να ανατρέψουμε, να ανοίξουμε τον δρόμο για να ανατραπεί αυτή η πολιτική. Είναι η πολιτική, η κεντρική πολιτική που μας τσακίζει από πάνω μέχρι τα κάτω, που έρχονται οι Δήμοι και οι περιφέρειες και την εφαρμόζουν με τον καλύτερο τρόπο. Είναι για σας προσωπικά μεγαλύτερη ευθύνη που παραμένετε επικεφαλής αυτού του ψηφοδελτίου? Γιατί αν δεν κάνω λάθος, είσαστε από τους ελάχιστους υποψηφίους της λαϊκής συσπήρωσης, οι οποίοι δίνουν μία δεύτερη εκλογική αναμέτρηση σε αυτές τις εκλογές αμέσως μετά τις προηγούμενες. Στους περισσότερους δήμους, αν δεν κάνω λάθος, όπου υπάρχουν ψηφοδέλτια της λαϊκής συσπήρωσης, είχαμε αλλαγές στα πρόσωπα. Κοιτάξτε, δεν είναι προσωπικό το ζήτημα. Είναι μια ευθύνη. Προφανώς είναι μια μεγάλη ευθύνη. Ο Δήμος Ιωνετών είναι ένας από τους μεγαλύτερους δήμους της χώρας και έχουμε ευθύνη και να αναδείξουμε την πολιτική θέση του ΚΚΕ και να παλέψουμε δίπλα στους εργαζόμενους, να αναδείξουμε τα ζητήματα και να δώσουμε λύσεις. Είναι από αυτή την σκοπιά μεγάλη ευθύνη και εγώ, αλλά και όλοι από το κόμμα που βοηθάμε σε αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω ότι καταβάλουμε προσπάθειες και νομίζω ότι και ο κόσμος, βγάζοντας συμπεράσματα από αυτά τα 3,5 χρόνια, θα πρέπει να πάει στην κάλπη και τουλάχιστον αυτή τη στήριξη και αυτόν τον αγώνα που έχουμε κάνει για αυτόν τον κόσμο, μαζί με τον κόσμο, να μας ανταμείψει δίνοντας την ψήφο στις εκλογές μεθαύριο της Κυριακής. Για εσάς το γεγονός, δεν είναι πρόβλημα το γεγονός ότι η αριστερά και στο Δήμο Ιωνετών είναι κατακαιρματισμένη, κύριε Τασούλα? Κοιτάξτε, αριστερά δεν σημαίνει ένας γεωγραφικός προσδιορισμός. Εμφανίζονται πολλοί σαν ριζοσπάστες, σαν άνθρωποι που λένε να πάμε όλοι μαζί, και ένας από αυτούς που προσπάθησε να κάνει το προξενιό το τελευταίο διάστημα ήταν η δράση με τον επικεφαλής, τον κύριο Σκουπούλη. Προσέξτε όμως, τι μας έλεγε? Μας έλεγε ότι πρέπει να πάμε μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ. Μας έλεγε ότι πρέπει να πάμε μαζί με την Ανταρσία, και για να τα πάρουμε ένα-ένα τα πράγματα. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει δείξει δείγματα γραφής. Όπου ήταν, είτε σε δημοτικές αρχές, είτε στο συνδικαλιστικό κίνημα, έδειξε το τι στάση κρατάει, είναι υπέρμαχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι υπέρμαχος της ανταγωνιστικότητας και της επιχειρηματικότητας, βέβαια των καλών επιχειρηματιών. Και τι μας έλεγε τώρα ο κ. Σκουπούλης? Να πάμε μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ για να μας χειροκροτάει ο Ομπάμα ή να μας χτυπάει στην πλάτη ο πρόεδρος του ΣΕΒ? Όχι. Τέτοιες συμπράξεις εμείς δεν θα κάνουμε. Δεν θα πάμε κόντρα στα λαϊκά συμφέροντα και δεν τις θέλει και ο κόσμος τέτοιες συμπράξεις.
Εμείς λέμε συμμαχίες από τα κάτω. Γι' αυτό έχουμε πλατή λαϊκό μέτωπο με συμμαχία από τη βάση. Οι εργαζόμενοι, οι αυταπασχολούμενοι, οι φτωχοί αγρότες. Να πάμε με την Ανταρσία, η οποία από το πρωί μέχρι το βράδυ αντικομμουνισμό κάνει και μας βρίζουν παντόκορφα. Αυτός που εκφυλίζουν, που με τη στάση τους εκφυλίζουν το συνδικαλιστικό κίνημα. Άρα λοιπόν, ούτε ριζοσπάστες είναι αυτοί, ούτε κομμουνιστές. Με αυτούς εμείς τους ανθρώπους και με αυτά τα σχήματα δεν έχουμε καμιά σχέση. Χτίζουμε τη λαϊκή συμμαχία, εκεί θα παλέψουμε και είναι καθαρό ότι λύσεις από τα πάνω, το είπα και άλλη φορά, δεν πρόκειται να έρθουν. Ο κόσμος πρέπει να καταλάβει και να πάρει την τύχη στα χέρια του, να δώσει διέξοδο ο ίδιος. Ωραία. Τελευταίο ερώτημα. Γιατί λοιπόν οι γεννιώτες μεθαύριο την Κυριακή στις 18 Μαΐου, προσερχόμενοι στις κάλπες, θα πρέπει να ψηφίσουν Λαϊκή Συσπήρωση και Δημήτρη Τασούλα για υποψήφιο δήμαρχο? Λοιπόν, θα πρέπει να ψηφίσουν Λαϊκή Συσπήρωση όχι όλοι οι γεννιώτες. Εμείς δεν θέλουμε την ψήφο όλων των γεννητών. Εμείς θέλουμε την ψήφο των εργαζόμενων, των ανέργων, των αυταπασχολούμενων, των φτωχών αγροτών. Αυτή την ψήφο θέλουμε. Των επιχειρηματιών και των βιομηχάνων δεν τη θέλουμε την ψήφο. Βέβαια, ούτε πρόκειται να μας τη δώσουν, έτσι. Κακά τα ψέματα. Αλλά εμείς τους κοιτάμε στα μάτια πραγματικά και τους λέμε ότι πρέπει να εμπιστευτούν το ΚΚΕ, πρέπει να εμπιστευτούν τη δύναμή τους. Έχουν τεράστια δύναμη γιατί είναι η μεγάλη πλειοψηφία. Αυτή τη δύναμη να μην τη χαρίσουν σε κανέναν, σε κανένα κόμμα του ευρωμονόδρομου που θα τη στρέψει εναντίον τους, είναι σίγουρο την επόμενη μέρα, να την κεφαλοποιήσουν. Όλοι αυτοί οι αγώνες που έχουμε κάνει όλο το προηγούμενο διάστημα πρέπει να κεφαλοποιηθούν. Οι άνθρωποι αυτοί που ήμασταν δίπλα τους, όταν τους κοβόταν το ρεύμα, όταν τους κοβόταν το νερό, όταν τρέχαμε στα δικαστήρια, αυτοί οι άνθρωποι να βγάλουν συμπεράσματα. Να ψηφίσουν με ταξικά κριτήρια και με τα συμφέροντά τους. Και τα συμφέροντά τους δεν είναι, όπως είπα, ταυτόσιμα με των μεγαλοεπιχειρηματιών. Τα συμφέροντά τους είναι να ψηφίσουν τα ψηφοδέλτια της Λαϊκής Συσπήρωσης που απαρτίζονται από ανθρώπους που είμαστε γνωστοί, κυρία Σταύρο, στην κοινωνία, μικρή κοινωνία είναι τα Γιάννενα, είμαστε μπροστάριδες σε όλους τους αγώνες, παλέψαμε με ανιδιοτέλεια όλο το διάστημα, αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε, αυτό υποσχόμαστε και στον κόσμο, θα κάνουμε και μετά τις εκλογές, δεν θα σταματήσουμε. Να δώσουν εμπιστοσύνη λοιπόν στη δύναμή τους, να ενισχύσουν τα ψηφοδέλτια στην Ευρωβουλή και στις τοπικές εκλογές περιφέρεια και δήμου, τα ψηφοδέλτια που στηρίζει το ΚΚΕ, γιατί εμείς δεν κρυβόμαστε, είμαστε το ΚΚΕ, δεν φοράμε προβιές διάφορες, δεν είμαστε διχασμένες προσωπικότητες να λέμε ναι μεν ψηφίζω αυτό το κόμμα, αλλά στην τοπική διοίκηση θα ακολουθήσω άλλη πολιτική. Αυτά είναι καθαρά πράγματα για μας, με καθαρά λόγια έχουμε μιλήσει όλο το προηγούμενο διάστημα, λέμε στον κόσμο, έστω και αν δεν συμφωνούν μαζί μας 100%, θα πρέπει να ενισχύσουν τα ψηφοδέλτια της Λαϊκής Συσπήρωσης, να βγει ενισχυμένος ο ίδιος ο λαός. Γιατί ενισχύοντας τα ψηφοδέλτια της Λαϊκής Συσπήρωσης, ο λαός είναι αυτός που θα βγει ενισχυμένος την επόμενη μέρα, θα μπορέσει να αντιπαλέψει, να διεκδικήσει, να βάλει εμπόδια, αλλά και να ανοίξει ο δρόμος για μια κοινωνία και μια οικονομία που κουμάντο θα κάνει αυτός που παράγει τον πλούτο. Και όχι οι κεφίνες όπως είναι σήμερα, όχι τα μονοπόλια. Και βέβαια, κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι όσο είμαστε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν πρόκειται να δούμε άσπρη μέρα. Αυτό είναι καθαρό. Άρα η θέση που βάζει το ΚΚΕ για αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για διαγραφή, μονομερή διαγραφή του χρέους και με το λαό στην εξουσία, είναι θέση και ρεαλιστική και επίκαιρη. Και ο λαός πρέπει να την καταλάβει, να την αγκαλιάσει και να παλέψει μαζί με το ΚΚΕ για αυτές τις ανατροπές. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να σας ευχηθώ καλό κουράγιο για το υπόλοιπο της προεκλογικής περίοδου. Καλή επιτυχία στην εκλογική αναμέτρηση της 18ης Μαΐου. Και βέβαια θα είμαστε εδώ με τα εκλογικά πλέον να τα συζητήσουμε και πάλι. Βεβαίως. Και εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ και όλους εσάς που για ένα ακόμη βράδυ ήσασταν εδώ μαζί μας. Να είστε καλά. Προς τον παρόν, γεια σας. Στις τελευταίες αυτοδιοικητικές εκλογές ως Λαϊκή Συσπήρωση είχατε ένα ποσοστό κοντά στο 6%. Ήσασταν αυτός που εκπροσωπήσατε τη Λαϊκή Συσπήρωση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έχετε θέσει κάποιο συγκεκριμένο στόχο για τις φετινές εκλογές, κύριε Τασούλα? Εμάς ο στόχος είναι
ότι πρέπει... Και αν ευελπιστείτε, για να το συμπληρώσω, αν ευελπιστείτε ότι δεν θα είστε ο μόνος που θα εκπροσωπήσετε τη λαϊκή συσπήρωση, θα είναι πολύ περισσότεροι. Εμείς λέμε ότι ο στόχος αυτός είναι. Πολύ περισσότεροι σύμβουλοι στο Δημοτικό Συμβούλιο, πολύ περισσότεροι στο Περιφερειακό, πολύ περισσότεροι στην Ευρωβουλή. Έχουμε όμως κάποια δείγματα, κυρία Σταύρου. Είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα τις εκλογές στα πανεπιστήμια. Όπου εκεί είχαμε, αν θέλετε, και ένα γκάλοπ, το οποίο ήταν πάνω από 60-70 χιλιάδες άτομα, που τα ψηφοδέλτια της ΚΝΕ πήραν τη δεύτερη δύναμη. Μετά από 25 χρόνια. Είναι η δεύτερη δύναμη. Εδώ στην περιοχή μας είχαμε αύξηση 6,5% και σε ποσοστά αύξηση, αλλά και σε ψήφους. Όταν όλες οι άλλες δυνάμεις είχαν μειώσεις. Αυτό είναι σημαντικό για μας. Και βλέπουμε ότι ο κόσμος αρχίζει πλέον και βγάζει τα συμπεράσματα που πρέπει να βγάλει. Δηλαδή, ο κόπος μας, να το πω έτσι, δεν πάει χαμένος. Πιάνει τόπο. Και ακόμα και αυτός που δεν μας ψηφίζει, εμπιστεύεται το ΚΚΕ, ρωτάει, θέλει να μάθει, δυσκολεύεται να κάνει το βήμα. Δυσκολεύεται. Εμείς του λέμε ότι δεν πρέπει να φοβάται. Γιατί και τώρα αυτή την περίοδο έχουμε πάρα πολλούς εκβιασμούς. Δεν το ξέρουμε όλοι μας. Έχουμε εκβιασμούς του τύπου ότι η πόρτα του εργοστασίου θα είναι κλειστή τη Δευτέρα, αν δεν πάρουμε αυτούς τους ψήφους. Και έχουμε συγκεκριμένες καταγγελίες από αρκετό κόσμο. Τα ξέρουμε αυτά. Εμείς λέμε στον κόσμο να ξεφοβηθεί. Δεν τους έχει ανάγκη πραγματικά. Ο εργάτης δεν έχει ανάγκη το βιομήχανο. Ο εργάτης είναι που παράγει τον πλούτο. Θα κάνει παραγωγή το εργοστάσιο αν πάει ο εργάτης να δουλέψει. Ο βιομήχανος μπορεί να κάνει διακοπές. Το εργοστάσιο δουλεύει και το δουλεύει ο εργάτης. Να ξεφοβηθεί, να πάρει την τύχη του στα χέρια του. Και έχει υποχρέωση να το κάνει αυτό για τον ίδιο του τον εαυτό, για την οικογένειά του, για τα παιδιά του. Ως Τάκης Στασούλας, είστε ικανοποιημένος από την παρουσία σας, από την στάση που κρατήσατε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο? Θεωρείτε ότι θα μπορούσατε να κάνετε και άλλα πράγματα που δεν έγιναν? Θεωρείτε ότι κάνατε αυτό το καλύτερο που μπορούσατε, δεδομένου ότι ήσασταν ένας? Κοιτάξτε, πραγματικά ο ένας έχει μια δυσκολία να μπορέσει και να βρίσκεται παντού, το καταλαβαίνει ο καθένας, και να βάζει και τα ζητήματα. Όμως, σε επίπεδο Δημοτικού Συμβουλίου νομίζω ότι έγινε αρκετή καλή δουλειά και δεν ήταν προσωπική δουλειά, έτσι. Μια ομάδα που επεξεργάζεται και βάζει τα ζητήματα. Ίσως είχαμε μια αδυναμία στο ότι να περάσουμε και στον κόσμο έξω αυτά που βάζαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εκεί πραγματικά είχαμε μια αδυναμία, γιατί είπα και νωρίτερα ότι ένας τι μπορεί να προλάβει να κάνει. Γι' αυτό λέμε ότι οι περισσότεροι σύμβουλοι της λαϊκής συσπήρωσης στο Δήμο θα αποκαλύπτουμε, θα τους βάζουμε εμπόδια, θα αποκαλύπτουμε και τις αποφάσεις που παίρνει το Δημοτικό Συμβούλιο, θα τις μεταφέρουμε στο λαό και πιο ενισχυμένα πλέον θα αντιπαλεύουμε και θα διεκδικούμε. Γιατί και το έχουμε δει και σε επίπεδο Δημοτικού Συμβουλίου, ότι όσες φορές ήρθανε σωματεία, ήρθανε ομάδες συμπολιτών μας να διεκδικήσουν, και πρέπει να το καταλάβει αυτό ο κόσμος, είχανε κάτω από την πίεση, κάνουν και εκείνοι ένα βήμα πίσω. Άρα λοιπόν χρειάζεται ενίσχυση της λαϊκής συσπήρωσης, των ψηφοδελτίων της λαϊκής συσπήρωσης, και εμείς λέμε ότι ο κόσμος, ο άνεργος, ο εργαζόμενος, ο αυτοαπασχολούμενος δεν έχει καμιά σχέση με τους μεγαλοβιομήχανους και με τους τραπεζίτες. Πρέπει να ενισχύσει τα ψηφοδέλτια του ΚΚΕ, έστω και αν δεν συμφωνεί 100% σε όλα μαζί μας. Μπορούμε όμως μαζί, η εργατική τάξη, με τους συμμάχους, τους αυτοαπασχολούμενους ΕΒΕ, την φτωχή αγροτιά, τις γυναίκες, την νεολαία, πραγματικά να βάλουμε εμπόδια και να ανατρέψουμε, να ανοίξουμε τον δρόμο για να ανατραπεί αυτή η πολιτική. Είναι η πολιτική, η κεντρική πολιτική που μας τσακίζει από πάνω μέχρι τα κάτω, που έρχονται οι Δήμοι και οι Περιφέρειες και την εφαρμόζουν με τον καλύτερο τρόπο. Είναι για σας προσωπικά μεγαλύτερη ευθύνη που παραμένετε επικεφαλής αυτού του ψηφοδελτίου? Γιατί αν δεν κάνω λάθος, είσαστε από τους ελάχιστους υποψηφίους της λαϊκής συσπήρωσης, οι οποίοι δίνουν μία δεύτερη εκλογική αναμέτρηση σε αυτές τις εκλογές αμέσως μετά τις προηγούμενες. Στους περισσότερους δήμους, αν δεν κάνω λάθος, όπου υπάρχουν ψηφοδέλτια της λαϊκής συσπήρωσης, είχαμε αλλαγές στα πρόσωπα. Κοιτάξτε, δεν είναι προσωπικό το ζήτημα. Είναι μια ευθύνη. Προφανώς είναι μια μεγάλη ευθύνη. Ο Δήμος Ιωνετών είναι ένας από τους μεγαλύτερους δήμους της χώρας.
και έχουμε ευθύνη και να αναδείξουμε την πολιτική θέση του ΚΚΕ και να παλέψουμε δίπλα στους εργαζόμενους, να αναδείξουμε τα ζητήματα και να δώσουμε λύσεις. Είναι από αυτή την σκοπιά μεγάλη ευθύνη και εγώ αλλά και όλοι από το κόμμα που βοηθάμε σε αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω ότι καταβάλουμε προσπάθειες και νομίζω ότι και ο κόσμος, βγάζοντας συμπεράσματα από αυτά τα 3,5 χρόνια, θα πρέπει να πάει στην κάλπη και τουλάχιστον αυτή τη στήριξη και αυτόν τον αγώνα που έχουμε κάνει για αυτόν τον κόσμο, μαζί με τον κόσμο, να μας ανταμείψει δίνοντας την ψήφο στις εκλογές μεθαύριο της Κυριακής. Για εσάς το γεγονός, δεν είναι πρόβλημα το γεγονός ότι η αριστερά και στο Δήμο Ιαννητών είναι κατακαιρματισμένη, κύριε Τασούλα? Κοιτάξτε, αριστερά δεν σημαίνει ένας γεωγραφικός προσδιορισμός. Εμφανίζονται πολλοί σαν ριζοσπάστες, σαν άνθρωποι που λένε να πάμε όλοι μαζί, και ένας από αυτούς που προσπάθησε να κάνει το προξενιό το τελευταίο διάστημα ήταν η δράση με τον επικεφαλής τον κύριο Σκουπούλη. Προσέξτε όμως, τι μας έλεγε? Μας έλεγε ότι πρέπει να πάμε μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ. Μας έλεγε ότι πρέπει να πάμε μαζί με την Ανταρσία και για να τα πάρουμε ένα-ένα τα πράγματα. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει δείξει δείγματα γραφής. Όπου ήταν, είτε σε δημοτικές αρχές, είτε στο συνδικαλιστικό κίνημα, έδειξε το τι στάση κρατάει, είναι υπέρμαχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι υπέρμαχος της ανταγωνιστικότητας και της επιχειρηματικότητας, βέβαια των καλών επιχειρηματιών. Και τι μας έλεγε τώρα ο κ. Σκουπούλης? Να πάμε μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ για να μας χειροκροτάει ο Ομπάμα ή να μας χτυπάει στην πλάτη ο πρόεδρος του ΣΕΒ? Όχι. Τέτοιες συμπράξεις εμείς δεν θα κάνουμε. Δεν θα πάμε κόντρα στα λαϊκά συμφέροντα και δεν τις θέλει και ο κόσμος τέτοιες συμπράξεις. Εμείς λέμε συμμαχίες από τα κάτω. Γι' αυτό έχουμε πλατή λαϊκό μέτωπο με συμμαχία από τη βάση. Οι εργαζόμενοι, οι αυταπασχολούμενοι, οι φτωχοί αγρότες. Να πάμε με την Ανταρσία, η οποία από το πρωί μέχρι το βράδυ αντικομμουνισμό κάνει και μας βρίζουν παντόκορφα. Αυτούς που εκφυλίζουν, που με τη στάση τους εκφυλίζουν το συνδικαλιστικό κίνημα. Άρα λοιπόν, ούτε ριζοσπάστες είναι αυτοί, ούτε κομμουνιστές. Με αυτούς εμείς τους ανθρώπους και με αυτά τα σχήματα δεν έχουμε καμιά σχέση. Χτίζουμε τη λαϊκή συμμαχία, εκεί θα παλέψουμε και είναι καθαρό ότι λύσεις από τα πάνω, το είπα και άλλη φορά, δεν πρόκειται να έρθουν. Ο κόσμος πρέπει να καταλάβει και να πάρει την τύχη στα χέρια του, να δώσει διέξοδο ο ίδιος. Ωραία. Τελευταίο ερώτημα. Γιατί λοιπόν οι γεννιώτες μεθαύριο την Κυριακή στις 18 Μαΐου, προσερχόμενοι στις κάλπες, θα πρέπει να ψηφίσουν Λαϊκή Συσπήρωση και Δημήτρη Τασούλα για υποψήφιο δήμαρχο? Λοιπόν, θα πρέπει να ψηφίσουν Λαϊκή Συσπήρωση όχι όλοι οι γεννιώτες. Εμείς δεν θέλουμε την ψήφο όλων των γεννητών. Εμείς θέλουμε την ψήφο των εργαζόμενων, των ανέργων, των αυταπασχολούμενων, των φτωχών αγροτών. Αυτή την ψήφο θέλουμε. Των επιχειρηματιών και των βιομηχάνων δεν τη θέλουμε την ψήφο. Βέβαια, ούτε πρόκειται να μας τη δώσουν, έτσι, κακά τα ψέματα, αλλά εμείς τους κοιτάμε στα μάτια πραγματικά και τους λέμε ότι πρέπει να εμπιστευτούν το ΚΚΕ, πρέπει να εμπιστευτούν τη δύναμή τους. Έχουν τεράστια δύναμη γιατί είναι η μεγάλη πλειοψηφία. Αυτή τη δύναμη να μην τη χαρίσουν σε κανέναν, σε κανένα κόμμα του ευρωμονόδρομου που θα τη στρέψει εναντίον τους, είναι σίγουρο την επόμενη μέρα, να την κεφαλοποιήσουν. Όλοι αυτοί οι αγώνες που έχουμε κάνει όλο το προηγούμενο διάστημα πρέπει να κεφαλοποιηθούν. Οι άνθρωποι αυτοί που ήμασταν δίπλα τους, όταν τους κοβόταν το ρεύμα, όταν τους κοβόταν το νερό, όταν τρέχαμε στα δικαστήρια, αυτοί οι άνθρωποι να βγάλουν συμπεράσματα. Να ψηφίσουν με ταξικά κριτήρια και με τα συμφέροντά τους. Και τα συμφέροντά τους δεν είναι, όπως είπα, ταυτόσιμα με των μεγαλοεπιχειρηματιών. Τα συμφέροντά τους είναι να ψηφίσουν τα ψηφοδέλτια της Λαϊκής Συσπήρωσης που απαρτίζονται από ανθρώπους που είμαστε γνωστοί, κυρία Σταύρο, στην κοινωνία, μικρή κοινωνία είναι τα Γιάννενα, είμαστε μπροστάρτες σε όλους τους αγώνες, παλέψαμε με ανιδιοτέλεια όλο το διάστημα, αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε, αυτό υποσχόμαστε και στον κόσμο, θα κάνουμε και μετά τις εκλογές, δεν θα σταματήσουμε. Να δώσουν εμπιστοσύνη λοιπόν στη δύναμή τους, να ενισχύσουν τα ψηφοδέλτια στην Ευρωβουλή
και στις τοπικές εκλογές περιφέρεια και δήμου, τα ψηφοδέλτια που στηρίζει το ΚΚΕ, γιατί εμείς δεν κρυβόμαστε, είμαστε του ΚΚΕ, δεν φοράμε προβιές διάφορες, δεν είμαστε διχασμένες προσωπικότητες να λέμε ναι, μεν ψηφίζω αυτό το κόμμα, αλλά στην τοπική διοίκηση θα ακολουθήσω άλλη πολιτική. Αυτά είναι καθαρά πράγματα για μας. Με καθαρά λόγια έχουμε μιλήσει όλο το προηγούμενο διάστημα. Λέμε στον κόσμο, έστω και αν δεν συμφωνούν μαζί μας 100%, θα πρέπει να ενισχύσουν τα ψηφοδέλτια της λαϊκής συσπήρωσης, να βγει ενισχυμένος ο ίδιος ο λαός. Γιατί ενισχύοντας τα ψηφοδέλτια της λαϊκής συσπήρωσης, ο λαός είναι αυτός που θα βγει ενισχυμένος την επόμενη μέρα, θα μπορέσει να αντιπαλέψει, να διεκδικήσει, να βάλει εμπόδια, αλλά και να ανοίξει ο δρόμος για μια κοινωνία και μια οικονομία που κουμάντο θα κάνει αυτός που παράγει τον πλούτο. Και όχι οι κεφίνες όπως είναι σήμερα, όχι τα μονοπόλια. Και βέβαια, κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι όσο είμαστε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν πρόκειται να δούμε άσπρη μέρα. Αυτό είναι καθαρό. Άρα η θέση που βάζει το ΚΚΕ για αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για διαγραφή, μονομερή διαγραφή του χρέους και με το λαό στην εξουσία, είναι θέση και ρεαλιστική και επίκαιρη. Και ο λαός πρέπει να την καταλάβει, να την αγκαλιάσει και να παλέψει μαζί με το ΚΚΕ για αυτές τις ανατροπές.